Άγμα! Εκεί! Δεν μπορείς να σηκώνεις τις αγόρι μου! Άγμα! Είμαι! Ωραία όχι! Άγμα! Αυτό! Τι! Καλύτερα! Επόμενο! Όλοι! Παρουσιάστε! Όλοι! Λοιπόν, ο κακός πεζικό Βαρβίδης Γιώργος, εκ του τάγματος του Ζαβαφέρου, 5 παρόντες, 7 κολλιόμενοι, 83 αγνοούμενοι. Κύριε Βαρβέρη, δώστε μία ανάδοση. Δώστε παραπάνω. Τάγμα! Επόμενο! Όλοι! Παραπόδα! Όλοι! Εμεί! Ανάψη! Καλημέρα! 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 Ωραία. Είναι σήμερα Τρίτη, 9 η ώρα. Το ξέρετε ότι αναχωρούμε για το 6ήμερο ασκήσεων. Θέλω ζήλο, στρατιώτες, και ενδιαφέρον. Είμαστε σε αυτό το επιχειρησιακό επίπεδο. Τώρα να φτάσουμε εδώ. Δεν χωράνε λάθη. Είμαστε 3 χιλιόμετρα. Τι είπα χθες? Είμαστε 2 χιλιόμετρα από τα σύνορα και δεν χωράνε λάθη. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για εσάς. Ισχύει γιατί όλοι είμαστε στρατιώτες από τον διοικητή μέχρι τον τελευταίο πλήτη. Και όπως λέω τελευταίο πλήτη, εννοώ αυτόν που ήρθε τελευταίο στη μονάδα. Κύριε Βαρβέρη, έχουμε κανένα αναφερόμενο? Ναι, κύριε διοικητά, εντάξει. Λασκαρί! Λασκαρής! Ελάξτε. Παίρνω μπροστά να δεις αναφορά. Μάλιστα. Επόμενο! Όλοι! Στρατιώτης Πεζικού, Λάσκαρης Αλέξανδρου, 09, Δέλτα ΕΣΟ. Τυφεκιοφόρος. Ελεύθερος καθηγητής. Ανήκω στη δεύτερη μηχανική ομάδα της μηχανικής μοίρας τρίτη μηχανικής λόχου. Αποστολή μου είναι να επιβαστεί στο 113 άχημα μαριθμό 86931 και να επανδρώ στο πολυβολή αυτοκινία στο Υψωαμίτη. Παρουσιάζομαι στην πρωινή αναφορά του τάγματος, κύριε Διοικητά, για να σας αναφέρω ότι είμαι αναφερόμενος από το όργανο του τρίτου λόχου, διότι δεν κατέβηκα καθαριότητες. Τι σημαίνει δεν κατέβηκα καθαριότητες, στρατιώτη? Κοιμόμουν, κύριε Διοικητά. Όμως, Μάλιστα. εν ώρα καθαριοτήτων. Μάλιστα. Το ξέρεις ότι βάσει στον κώδικα 45/1 δεν προβλέπεται να κοιμάσαι την ώρα και τις καθαριότητες. Γνωρίζεις αυτό? Μάλιστα. Αυτό φαίνεται πως σε όλους τους στρατιώτες δεν μπορούμε να κάνουμε ο καθένας του κεφαλιού μας. Είμαστε 2 χιλιόμετρα από τα σύνορα. Μπορεί και 2,5. Μάλιστα. Και να τους είπες, ρε! Πενταήμερος φυλάκης. Κύριε Βαρβέρη, να συνεχιστεί το πρόγραμμα με οπλοασκήσεις. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Εντάξει. Μάλιστα. Για να πεις θέση, παιδί μου. Μάλιστα. Άντρες! Μπροστά! Εσύ! Ωραία, εσύ! Από την πρώτη στιγμή που ήρθαμε εδώ πέρα... Δεν μπορείς να βάλεις μια προσοχή, αγόρι μου. Κλείνετε πηδέ! Σια! Δεν μπορώ, κύριε Διοικητά, δεν μπορώ. Να βγάλεις αναφερόμενους, Βαρβέρη. Εντάξει, Δες εδώ, θέλω να τους δω να κάνουν απλοσκήσεις. πάμε λίγο. Τάγμα! Τάγμα είπα! Να το πάρει! Σια! Εσύ ξεκινάς σε 2 ώρες. Τελευταία φορά. Για πάμε λίγο. Τάγμα! Εμεί, άλλος! Πώς λέγεις το παιδί? Αράμπελας. Είσαι εσύ, όταν μιλάς ανώτερο κάθεσαι μειονάπαυτο. Α, δεν την έχω καλά έτσι.
εσύ σπινί εγώ. Δεν θέλω να ασχοληθώ με το στρατιώτη. Ποιος αείμονος φυλάκης. Αμεταβολή. Στρατιώτης Πεζικού Μητσιλής Γιώργος 2010 ΑΕΣΟ, χειριστής Όλμων. Γιώτας. Αλλά ότι βλέπω, έχουμε κατέβει στην αναφορά, ξέρουν να πέλει. Γιώργο στρατιώτη. Όχι. Μάλιστα. Το ξέχασα. Αδικαιολόγητος. Μάλιστα. Στρατιώτης Πεζικού επιτέλης Γιώργος. Στρατιώτης Πεζικού επιτέλης Γιώργος. Από τα Τρίκανα. Ξέχασα στην ώρα. Πήγα να πληθώ και το ξέχασα με τις καθιερέδες. Ευχαριστώ. Τα είπαμε. Δεν άκουσα μου το όνομα. Δαμαλάς κατάλαβες. Στρατιώτης. Το καημένος γιατί δεν σε πάω. Πεζικού. Δεν στρώνει και ο Βαρβέρη αυτός. Στρατιώτης υγειονομικού άλλος Schwarzenegger. I have to get the chopper now, it's a war! I don't understand why you're laughing. It's not a joke. What is wrong with you? I have to get my tortillas. Fuck it. Fuck you. Αυτό σου λέει τορτίγες. Καλά, σταμάτα το, δεν κάνει.